Τολμώ να πω ότι περνάμε σε μία από τις πιο ελληνικές κατηγορίες των βραβείων. Αν υπάρχει ένας χώρος που κουβαλά τη σφραγίδα της Ελλάδας, αυτός είναι η ναυτιλία. Ένας κλάδος που ταξιδεύει τον ελληνισμό σε κάθε γωνιά του πλανήτη, με πρωτοπόρους και ανάμεσα τους πολλές γυναίκες που δαμάζουν τις θάλασσες. Ακριβώς, Τάσο, γιατί η ναυτιλία δεν είναι μόνο πλοία. Φορτία, ξέρετε, τα έχω μάθει λίγο, είναι τα υγρά φορτία, ξηρά φορτία, ξέρετε, διαπραγματεύσεις, θέματα εκεί, έχω μάθει κάποια. Συναλλαγές, είναι διορετικότητα, είναι αντοχή, είναι ηγεσία, είναι γυναίκες που εμπνέουν και γυναίκες που οργανώνουν και αποδεικνύουν και στην ουσία μας μαθαίνουν ότι η θάλασσα ανήκει σε όσες τολμούν. Οι κριτές μας είναι η Δανάη Μπεζαντάκου, η Μαρίνα Παπαϊωάννου και η Δέσποινα Παναγιώτου Θεοδοσίου. Μαζί μας σήμερα είναι η Δανάη Μπεζαντάκου και η Μαρίνα Παπαϊωάννου. Σήμερα θα γιορτάσουμε τη γυναίκα, την Ελληνίδα της ναυτιλίας. Η γυναίκα, η Ελληνίδα, η ναυτιλία, η θάλασσα, πόσα είναι να πω, όλα θηλυκά. Η ναυτιλία μας, λοιπόν, όπως η φιλοξενία, γυναίκες δυναμικές, το βαπόρι είναι she, είναι η κυρία, she is a lady. Δεν θα πείτε ποτέ το βαπόρι it ή he, είναι γυναίκα και έχουμε 6.000 κυρίες στην Ελλάδα. Είμαστε νούμερο 1 στον κόσμο, 20% του παγκοσμίου εμπορίου η Ελλάδα μας, η Ελλαδίτσα που λέμε, αλλά τεράστια Ελλάδα στην ναυτιλία και βέβαια το 60% του ευρωπαϊκού εμπορίου, να τα λέμε και να αισθανόμαστε πολύ περήφανοι για αυτό τον υπέροχο θεσμό. Να πάμε όμως πολύ γρήγορα. Να δούμε τις υποψήφιες, γιατί ήταν υπέροχες γυναίκες και προσωπικότητες. Και η νικήτρια είναι Ασπασία Πάστρα. Ασπασία. Πιο δυνατή από τους δικηγόρους. Ναι. Πάμε να δούμε το βίντεο. Της ναυτιλίας πιο δυνατή, Ναι, το τραγούδι της δικηγορίνης. Για να δούμε το βίντεο. Η δόκτωρα Ασπασία Πάστρα είναι επίκουρη καθηγήτρια στο World Maritime University. Το έργο της γεφυρώνει τους κλάδους της ναυτιλίας, κοινωνικών και πολιτικών επιστημών, καθώς και των θαλάσσιων βιοεπιστημών, με στόχο να εμπνεύσει τη συλλογική δράση για ένα βιώσιμο μέλλον. Έχει ηγηθεί σημαντικών έργων που αντιμετωπίζουν την τριπλή πλανητική κρίση, καθοδηγεί φοιτητές από όλο τον κόσμο ώστε να γίνουν μελλοντικοί ηγέτες των ωκεανών και της ναυτιλίας, ενώ παράλληλα υποστηρίζει ενεργά τον καθοριστικό ρόλο των γυναικών στην ναυτιλιακή βιομηχανία. Πολλά συγχαρητήρια! Και εδώ λοιπόν συγχαρητήρια. Δεν έχω λόγια. Ευχαριστώ πάρα πολύ την Κριτική Επιτροπή, το κοινό που ψήφισε. Στη Σκανδιναβία, πίσω από κάθε ευτυχισμένη στιγμή, υπάρχει ένας άτυπος κοινωνικός κανόνας που λέγεται «The Law of Jante», ο νόμος του Γιάντε, και συνοψίζεται σε μία έκφραση. «Don't think that you are something special». Μην νομίζεις ότι είσαι εξυπνότερη από τους άλλους ή κάτι καλύτερο. Και μέσω από αυτό προωθεί τη συλλογικότητα στην αντιμετώπιση των κοινωνικών προβλημάτων και αποθαρρύνει στο εγώ μας να είναι δυνατό. Και αν το σκεφτούμε, αυτό έχει βάση, γιατί πίσω από κάθε μεγάλη μας στιγμή υπάρχουν οι άνθρωποι που μας στήριξαν. Το βραβείο δεν το παίρνει σήμερα η Ασπασία, το παίρνει η Ασπασία από το World Maritime University των Ηνωμένων Εθνών, που της έδωσε τη δυνατότητα να κάνει το όραμα για βιώσιμη ναυτιλία πράξη και να μπορεί να συνεισφέρει σε αυτό, που μαζί όλοι με την ομάδα μου εκπαιδεύουμε όλα αυτά τα χρόνια τους ηγέτες της ελληνικής ναυτιλίας που προέρχονται από 171 χώρες.
Και πέρα από το επαγγελματικό επίπεδο είναι το διαπροσωπικό, οι γονείς μου και οι αδερφοί μου που με την ανιδιοτελή τους αγάπη, οι φίλοι μας που είναι συνοδοιπόροι όλα αυτά τα χρόνια, τα παιδιά, ο Σταύρος και η Άντα που δίνουν φτερά για ένα καλύτερο κόσμο και ο σύζυγός μου, ο Δημήτρης, που είναι πίσω από κάθε πράξη. Εύχομαι πραγματικά να μπορώ να συνεισφέρω περισσότερο στην εκπαίδευση της ελληνικής ναυτιλίας και να πω στη νέα γενιά ότι η Ελλάδα έχει καταφέρει το ακατόρθωτο. Έχει καταφέρει μια μικρή χώρα 10 εκατομμυρίων να είναι, όπως είπε η Δανάη, η πρώτη παγκόσμια δύναμη. Και θα ήθελα να τους πω και τις άπειρες δυνατότητες που προσφέρει ο χώρος, είτε στο πλοίο, είτε στη στεριά, σε θέσεις επιστήμης, τεχνολογίας και προστασίας θαλασσίου περιβάλλοντος. Σας ευχαριστώ από καρδιάς όλους. Να είστε καλά. Εμείς σας ευχαριστούμε και πολλά συγχαρητήρια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πολλά συγχαρητήρια. Θες να περάσουμε?